Παιδιά, εγώ είμαι στο Μάρκ και σήμερα θα σας τραβήξουμε ένα vlog μαζί με την Αλφα. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε έξω από τα καταστήματα του Τζάμπο και πάμε να μπούμε. Και παιδιά, φτάσαμε στο καταστήμα του Τζάμπο και ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε το vlog μας. Λοιπόν, και τώρα πάμε να πάρουμε τα καρότσια μας. Το πρώτο που δεν βγαίνει είναι. Και το δεύτερο. Πάμε! Λοιπόν, εδώ έχουμε ήδη κάτι πλαστικά πράγματα και εδώ κάτι με δέντρα, κάτι ψεύτικα λουλούδι και γενικά εδώ τις γλάστρες. Ναι, αυτά, ποτέ δεν θέλουμε κάτι όμως. Εδώ έχουμε τα μαξιλάρια και όλα τα ίδια σαλόνι. Εδώ έχουμε όλα τα LED και τα είδη γραφείου για φωτισμό. Και τις λάμπες και άλλες λάμπες. Και εδώ έχουμε τα ψεύτικα λουλούδια. Εδώ. Και εδώ ερχόμαστε στα είδη ζώων, το αγαπημένο μου πράγμα. Εδώ έχει λουριά, έχει για διακόσμηση ζώων. Εδώ έχει, δεν ξέρω, για να πηγαίνεις βόλτα. Εδώ έχει χαλιά, εδώ έχει διάφορα παιχνίδια. Εγώ θέλω να πάρω αυτό το μπρόκολο. Τώρα δεν ξέρω. Ναι. Και θα σας δείξω και τι εδώ έχει τα σκοινιάδασκα και αυτά για τα δόντια τους. Και εδώ έχει και άλλα παιχνίδια και κάτι πράγματα που δεν ξέρω τι είναι. Και πάμε εδώ για τις γάτες, το οποίο θέλω να πάρω αυτό το ωραίο χρώμα από ποντίκι για τη γάτα. Αλλά πιο πολύ θέλω να πάρω αυτό. Δεν ξέρω, μου αρέσει. Και κάτι κάκτους και εδώ αυτά, εδώ μπολάκια και λιχουδιές για τα ζώα. Και εδώ είναι τα ίδια αποθήκες. Και εδώ πέρα κάδι και για το μπάνιο. Χαλάκια για το μπάνιο, σαπούνια. Εδώ έχει και πατάκια και χαλάκια για το μπάνιο. Και εδώ έχει τα είδη καθαριότητας. Και εδώ είναι όλα αυτά για τα γενέθλια. Και τώρα τα υπόλοιπα θα σας τα δείξω στα μάτια. Και εδώ πέρα είναι τα είδη για το πάρτι. Μπαλόνια, διάφορα άλλα μπαλόνια. Εδώ πέρα έχει αυτά που τα φυσάς και κάνουν και βγάζουν έναν ήχο. Καπελάκια, ένα μπαλόνι με ένα νούμερο. Εδώ έχουμε τα υπόλοιπα μπαλόνια και εδώ μας δείχνουν πώς είναι. Ο Σταμάτης έχει πάρει το μπλε. Και εδώ πέρα έχει τα άλλα μπαλόνια. Εδώ έχει κάτι τέτοια, κάτι τύμπανα, δεν ξέρω. Α, τα κάνεις έτσι αυτά. Και κουνιούνται και κάτι σφυρίχτρες. Αυτά νομίζω είναι και για αυτά για το πάρτι και έχει κάτι λαμπάκι που λέει Happy Birthday. Εδώ το νούμερο που μάλλον θα γεννηθείς, αλλά 5 ευρώ είναι φθηνούλικα για αυτά. Happy Birthday, κουδουνάκια. Εδώ και αυτά μάλλον, τι είναι αυτά. Set, heart, dog, δεν με νοιάζει. Κάτι για εδώ για Happy Birthday. Και εδώ τα νούμερα. Και αυτά εδώ πέρα είναι τα πιατάκια, τα κυπελάκια, τα ποτηράκια. Λοιπόν, σας δείχνω τώρα τα λίγο τα πιατάκια. Princess, Little Princess και εδώ Peppa Pig, Stitch έχει. Έχει εδώ κάτι πιατάκια τέτοια, έχει Spider-Man, έχει κάτι εδώ με κάτι κύκνους, ναι. Αρτοπετσέτες, Unicorn, Sonic. Τερατάκια κάτι εκεί. Εδώ με δεινόσαυρους. Happy birthday σκέτο. Εδώ πέρα έχει κάτι με κάτι σαν υπολογιστές. Κάτι με ποδοσφαίρο. Κάτι με αστροναύτες από ό,τι βλέπω εδώ. Γενικά έχει πολλά πιατάκια Batman. Και από εδώ έχει αυτά που τα εκρήγνεις και βγάζουν το... Αυτό τέλος πάντων που πατάς και βγάζει κομφετί. Και εδώ πέρα είναι όλες οι πινιάτες, έχει αστεράκι, ουράνιο τόξο, unicorn, so cute. Αυτό δεν ξέρω τι το καλό είναι, happy birthday τέτοιο. Εδώ είναι ένα κυσκάκι, πολύ ωραίο αυτό. Δεινόσαυρος και άλλο happy birthday, αυτό εδώ. Έχει πολλές. Εδώ πέρα βλέπουμε διάφορα είδη από γάντια για barbecue, σπάτουλες. Εδώ πέρα κάτι καθαριστικά, ξυριστικές μηχανές για το σκόρδο.
Για το σκόρδο γι' αυτό. Εδώ πέρα έχει διάφορα καλαμάκια, μαύρα, πολύχρωμα, χάρτινα. Εδώ πέρα έχει τα περίεργα καλαμάκια, τα στρογγυλεμένα με τις φυλακίες. Εδώ πέρα έχει όλες τις παγωθήκες για παγάκια, μπλε και νομίζω και από εκεί. Βασικά όχι, δεν είχε. Και άλλη μια παγωθήκη και άλλες. Εδώ πέρα έχει ποτήρια για καφέδες, θερμούς, μπουκάλες. Εδώ πέρα έχει πιατάκια, γυάλινα νομίζω, πιάτο φρούτου είναι αυτά. Λοιπόν, εδώ είναι όλα τα φουσκωτά. Έχει και εδώ κάποια. Έχει αυτές τις ρόδες, κάτι διάφανα. Εδώ πέρα έχει διάφορες σανίδες για χορτζίστικα, αγορίστικα και για τους δύο τύπους, αγορίστικα αυτά μάλλον. Λοιπόν, εδώ έχει διάφορες παντόφλες και τις διάσημες αυτές με τα καρχαριάκια, σε ροζ, σαγιονάρες. Εδώ έχει χρυσές, έχει πάρα πολλές. Εγώ ήμουν έτοιμη να πάρω κάτι τέτοιο. Και εδώ έχει επίσης πολλές σαγιονάρες. Ναι. Κρεμάστρα γάτζου, διάφορα φουσκωτά, ποτηρεθήκες, φουσκωτά μαξιλάρια με όλα τα χρώματα. Εδώ έχει και τα καπέλα, γυναικεία είναι αυτά όμως. Και εδώ έχει όλο το τζάμπο με καπέλα. Αυτή η σειρά δηλαδή. Εδώ, εκεί έχει. Θα σας τα δείξω και εδώ. Αυτά παίζει να είναι και παιδικά κάποια. Και εδώ, αυτό το έχω. Εδώ. Και άλλες παντόφλες. Και εδώ. Και όλο το τζάμπο. Εδώ πέρα έχει διάφορα βιβλία και εδώ πέρα μπορείς να κάτσεις να τα διαβάσεις άμα θέλεις νομίζω. Λίγο φοβά είναι, ναι. Εδώ έχει όλα τα γυναικεία καλοκαιρινά μπλουζάκια. Είναι ωραία αυτά. Καλοκαιρινά. Εδώ δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό, κάτι σαν ρόμπα. Και αυτά που μάλλον είναι για να βάζεις μέσα από το μαγιό, μάλλον δεν ξέρω. Εδώ όλα αυτά. Και τώρα πήγαμε σε άλλο είδος, το κασκόλ, αλλά τέλος. Εδώ πέρα είναι ποτήρια αποθήκευσης, πλαστικό κουτί γενικής αποθήκευσης, σαπουνοθήκη ταξιδιού, θήκη στο Ντόβουτσο. Ένα σεσέρ εδώ για την παραλία και από εδώ. Και ανεβαίνουν και οι τιμές, εδώ πέρα και εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχει διάφορες ψάθες με διάφορα χρώματα, πολύχρωμες μερικές, μαύρες με άσπρο, μία ομπρέλα τεράστια. Εδώ είναι όλα τα κολλιέ για κορίτσια, σκουλαρίκια και εδώ πάμε στα γυναικεία για το πόδι και κάτι τέτοια. Εδώ έχει κάτι κοκαλάκια, σκάντσι και εδώ έχει άλλα κορτσίστικα με τέτοια. Εδώ πέρα έχει διάφορες καρέκλες, σαλάσεις, χαρτοπετσέτες, πιατάκια με ποτηράκια. Εδώ έχει κάτι σαγιονάρες και κάτι καπέλα, κάτι κορδέλες και εδώ έχει κάτι μπαλόνια και κάτι τέλεια κεράκια. Τι είναι αυτό? Δείτε τι ωραίο. Έχει κι άλλα. Έχει αυτό με τριαντάφυλλα. Κοιτάξτε τι έχει παιδιά. Δεν είναι τέλειο αυτό? Τέλειο είναι αυτό. Το έχει και σε ροζ το ίδιο. Για μένα γιατί κάνουμε την ίδια μια. Εδώ έχει καρέκλες, κεράκια με διάφορα μυρωδιές, LED εκεί πέρα. Τι υπέροχο design για να διαφημίσουν πράγματα του Τζάμπο, μπράβο τους. Πέρα έχει διακοσμητικά. Εδώ έχει τα ψάθινα και αυτά κάτι για το σπίτι νομίζω είναι αυτά. Ψάθινα και εδώ έχει κάτι ψάθινα δοχεία και άλλα τέτοια. Ψάθινα και εδώ έχει ψάθινα και εδώ και παντού. Εδώ έχει και γυμναστική διάφορες μπάλες για βόλεϊ και για διάφορα πράγματα. Εδώ έχει διάφορα ποτήρια και κάτι τις άλλες μπάλες. Διάφορα ποτήρια πάντως, ναι. Και μωρομάντιλα έχει εδώ επισήμως. Έχει στόχους με παλίτες, τρόμπες, διάφορα καθαριστικά. Στάνει από δίαιτα από πίσω με 29,99, λίγο φθηνό, λίγο κι άλλο σαν διάφορα φωτάκια, εδώ πέρα καθρέφτη που μπορείς να βάλεις. Εδώ έχει κάποιες κορίνες, κάποια επιτραπέζια, κάτι τέτοιου τύπου. Κάτι μπάλες που είναι αεράτες για να χτυπάνε τις γωνίες. Εδώ βέλη, σκηνάκια όχι σκηνάκια, hula hoop τεράστια όμως.
Εδώ πέρα έχει γάτια box, σάκους του box, ξεχωριστά γάτια, ελληνικές σημαίες, ψεύτικα τρόπια, μετάλλια, γάτια, skateboard, επιγονατίδες, θήκες αδιάβροχες για κινητό, σε ποδήλατο, σέλες. Εδώ έχει κάποια κράνη με Spider-Man και Frozen. Εδώ έχει ένα μικρό τερματάκι και μπάλες ποδοσφαίρου. Και κάτι άλλα τερματάκια και μπάλες ποδοσφαίρου. Πληκτρολόγια, μωρομάντιλα, για το λάπτοπ, wireless, πληκτρολόγια και εδώ gamer, ακουστικά, stand, διάφορες μπάλες. Εδώ έχει διάφορα σχολικά και εδώ έχει κάτι αρκουδάκια. Εγώ πήρα αυτό το αρκουδάκι και έχει κάτι κουζινικά. Αλλά τελικά δεν άξιζε. Εδώ επίσης είναι ο παράδοσης κοριτσιών, των μικρών ιδίως, διάφορες κούκλες. Έχει κάτι πραγματάκια εδώ, κάτι πράγματα, δεν ξέρω. Αλλά είναι τσιμπημένες οι τιμές και κούκλες. Και εδώ είναι κόσμος για τα μεγάλα κορίτσια. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε? Κάποιος ξέρει τι είναι αυτό, πείτε μου. Και εδώ έχει διάφορα πράγματα όπως Barbie, κούκλες, από διάσημες ταινίες και αυτή η σειρά την έχει κάποιος. Barbie και όλα αυτά. Εδώ πέρα έχει διάφορες μπασκέτες. Εδώ πέρα μπεμπιλίνο, δεν ξέρω τι είναι αυτά. Σαπουνόφσκες. Εδώ πέρα με διάφορα παιδικά. Μηχανές για να πετάμε βουλήθρες. Εδώ πέρα έχει σαπούνι. Εδώ πέρα έχει μεγάλο και εδώ πέρα έχει. Εδώ πέρα έχει παιχνίδια εκτόξευσης αεροπλάνου. Κάνει πυροσβεστικές φόρμουλες. Παιχνίδια εδώ πέρα μπορούμε να δοκιμάσουμε. Δεν δουλεύουνε. Για μισό λεπτό ρε παιδιά. Μήπως πρέπει να το πατήσουμε από εδώ. Γεια, να το παιδιά. Ούψ. Φίλε μου, πώς πάει? Πολύ ωραίο παιδιά. Εσκεταστικό. Τι ωραίο παιδιά, τι είναι αυτό? Διάφορα αμάξια και να δούμε αυτό το παιδί. Μάλιστα. Εδώ πέρα έχει ένα παιχνίδι. Κάτι μηνούμενο γι' αυτό δείγμα. Για να δούμε. Doing. Για να δω, να το οδηγήσω. Όχι ρε μπρο μου. Επειδή οδηγάω με το ένα χέρι δεν θα σου περάσει έτσι. Κοίτα, θέλω και εγώ να οδηγάω φίλε. Εντάξει, τέλος. Πάμε, να φύγουμε για άλλα πράγματα. Εδώ έχει διάφορα αεροπλάνα. Εδώ έχει κάτι ζουλιτάιδι. Και εδώ είναι για το μπάνιο στη θάλασσα. Εδώ έχει μπαλάκι για να παίζουν τα μικρά παιδιά και κάτι άλλο τουβλάκια για να φτιάχνουν πάτωμα. Εδώ είναι τα puzzle. Εγώ έχω αυτό εδώ. Και το γνωστό Chili Factor. Εδώ είναι η μεγάλη συλλογή του Uno. Και κάτι εσώρουχα γλυκά εδώ. Και κάτι μπαλόνι. Εδώ πέρα έχει Nerf για θάλασσα. Εδώ πέρα θα ανασυνάει ό,τι θες βρίσκει εδώ πέρα. Μπάλες, πιστόλια για νερό, νεροπίστολα, καπελάκια, μαντόφλια. Εδώ πέρα διάφορες μπαλίτσες για διάφορα πράγματα. Να ζούμε όλους ένα για παιδάκι αυτό, για τένις. Εδώ πέρα είναι για καβουράκι, ένα καβουράκι που μπορεί να μαζέψει διάφορα πράγματα. Έτσι, πιάνει. Κουβαδάκια. Εδώ πέρα παιχνίδια. Διάφορες τσάντρες, εδώ, καπέλα. Εδώ έχει και άλλα νεροπίστολα. Ανεμιστήρες. Εδώ έχει το γνωστό παιχνίδι που παίζουν τα παιδάκια. Αυτό τώρα δεν ξέρω τι είναι, πάμε να μάθουμε μαζί. Αυτό είναι που το φουσκώνεις, είναι κάτι σαν μπαλόνι. Παιδικές βιντάλια, αντιλιακά, σοκολάτες. Διάφορες εδώ πέρα είναι μπάλες μητριακών, Ιον, αμυγδάλου, Ιον φουντουκιού, γάλακτος-Ιον, αυτό είναι πολύ ωραίο. Και αυτά εδώ πέρα είναι πάρα πολύ ωραία. Επίσης είναι τέτοια πράγματα απλώς στη στίξη, όπως λέει. Εδώ παρέχει σοκοφρέτες, οι καλύτερες στα τέρμπι. Διάφορα εδώ σοκοφρέτες, άλλα χρώματα σοκοφρέτας, η κοφρέτα, εσύ όπου βγαίνει. Εδώ πέρα λάκτα, διάφορα πράγματα. Αυτό εδώ πέρα δεν πρόκειται να το πάρω, το παίρνω. Δεν θέλει κάποιος. Βασικά δεν θα πάρω, βασικά. Εδώ πέρα βάζει για το κινητά, διάφορα χρώματα, πολύ ωραία. Ριζοκοφρέτε. Παιδιά, εγώ θα πάω αυτήν εδώ πέρα την πίτσα. Από τις πίτσες. Εδώ έχει κάτι λεμονάδες. Θα πάρω το και από έναν
Εδώ έχει όλα τα παγωτά. Εδώ είναι οι βάφλες και οι καπρίς. Και εδώ κάπου φτάνουμε στα ταμεία. Και εδώ παιδιά έχει και κάτι τέτοια στο ταμείο. Αυτά δεν ξέρω τι... ναι. Έχει κάτι, μάλλον βεντουζάρουνε. Α, ναι, βεντουζάρουνε. Το κολλάς κάτω. Και τώρα πάμε στο ταμείο. Θα πάμε να πάρουμε και αυτό το πράγμα. Και εδώ είμαστε το νούμερο 25. Τώρα φεύγουμε και πάμε τουαλέτα. Bye! Και παιδιά, αυτό είναι το vlog μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, πατήστε like και subscribe. Γεια σας, τώρα πάμε να σας δώσω και το Στάμα να σας πει. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα λέμε στο επόμενο. Bye bye!